βασικό. Ναι, τώρα μια στιγμή. Α, δεν σηκώνεται. Κομπάρε, έλα με σηκώσεις. Έλα, θέλουμε να φωνάξουμε το γερανό απέναντι στις μετακόμισες να σε σηκώσουνε. Θα σας χρεώσουν κιόλας. Έλα, κάνε μια προσπάθεια. Α, δεν Αστεία το λέει. Βούλιαξε, έμεινε μέσα. Στο βάλτο. Κομπάρε. Κομπάρε. Κομπάρε, έλα. Αλήθεια δεν μπορείς. Ναι, καλέ, πού θα σηκωθώ. Αφού με το ζόρι βόλεψα το... Κομπάρε, έλα το κεραμίδι. Να το πάρουμε από εδώ κάτω. Έλα, κομπάρε, έλα. Δεν μπορεί να σηκωθεί. Δεν μπορώ. Δεν σηκώνεσαι. Α, δεν σηκώνει. Ήταν παγίδα. Αν κάτσεις τελείως η Τι παγίδα. είναι αυτό. Γιατί? Έλα. Ούτε στα άλογα Μάρινας είχαμε. Κομπάρε, μην κλάσεις, έλα. Κομπάρε, με έβαλες εδώ, με έβαλες και την παλούκα από εκεί. Έλα, κομπάρε. Εκεί εδώ θα μείνω, δεν θέλω. Ευχαριστώ πολύ. Είναι το τέτοιο, ναι. Έχει φύγει Έπιασε πάτο κάτω. το πανί. Το πανί έχει πιάσει πάτο. Όχι και το Γι' αυτό χέρι δεν μου. μπορώ, παιδιά, στις ξαπλώστρες. Πρέπει να είναι μεταλλική. Ω, Χριστέ μου. Βούλιαξε. Έλα. Να φωνάξουμε, όχι, έφαγες κιόλας. Έλα, Ωραία μάνα, εντάξει, τα καταφέραμε. Ωραία. δες το πανί. Έτσι το είχες.